Χρύσα, εκείνη που ξύπνησε τη ζωή. Μια φορά και έναν καιρό, ίσως πολλές φορές σε διαφορετικές ζωές, ζούσε μια νεράιδα που λεγόταν Χρύσα. Δεν είχε βασίλειο ούτε παλάτι, μόνο 2 φτερά που κουράστηκαν από τα ταξίδια και μια καρδιά που αναζητούσε κάτι παραπάνω. Όχι δόξα, ούτε χρυσάφι, μα ένα φως που να της θυμίσει ποια είναι. Η Χρύσα είχε περάσει καταιγίδες, είχε δώσει περισσότερη μαγεία από όσοι είχε κρατήσει άλλους όρθιους όταν εκείνη λύγιζε, κι όμως μέσα της κάτι ψιθύριζε πάντα. Δεν τελειώσαμε ακόμα, υπάρχει κάτι καλύτερο. Αν δεν το βρούμε θα το γεννήσουμε. Ήταν η φλόγα της ζωής της, μικρή αλλά πεισματάρα. Δεν την έσβησαν οι άνεμοι ούτε η μοναξιά, μόνο την έκρυψαν για λίγο. Η Χρύσα εκείνο το καλοκαίρινο απόγευμα δεν έψαχνε τίποτα. Είχε πάει απλώς να ξεχαστεί, να αφήσει το μυαλό της να σωπάσει για λίγο. Και όμως, μέσα στην ησυχία του ήλιου που έγερνε, ξεπρόβαλε ένα κουτάβι. Μικρό, ξεμαλιασμένο, με μάτια γεμάτα ήλιο και σκόνη. Στάθηκε μπροστά της και την κοίταξε. Όχι αναζητώντας, μα γνωρίζοντας. Η Χρύσα γέλασε διστακτικά. «Τι, μπερδεύτηκες? Δεν έχω τίποτα να σου δώσω, μικρέ». Το κουτάβι τίναξε την ουρά του και κάθισε. «Δεν ήρθα για κάτι, ήρθα για σένα», της φάνηκε πως άκουσε. Κάτι μέσα της αναδεύτηκε, μια ζεστασιά που είχε ξεχάσει πως υπήρχε. «Δεν είμαι καλή στο να κρατάω», ψιθύρισε. «Ξέρω», απάντησε εκείνος σιωπηλά, κουρνιάζοντας τα πόδια της. Έμειναν έτσι, η γυναίκα και το κουτάβι. Και τότε η Χρύσα ένιωσε κάτι παράξενο, σαν να άνοιξε η αγκαλιά της πρώτα μέσα της, σαν να τύλιξε επιτέλους το μικρό κορίτσι που χρόνια περίμενε προστασία. Έσκυψε, το πήρε στην αγκαλιά της και χαμογέλασε. «Εντάξει λοιπόν, έλα, πάμε σπίτι». Και κάπως έτσι η Τζόγια μπήκε στη ζωή της ή μάλλον γεννήθηκε από μέσα της. Η ζωή με την Τζόγια δεν ήταν πάντα εύκολη. Ήταν μικρή, ανήσυχη, γεμάτη ενέργεια. Πήδαγε στους καναπέδες, κυνηγούσε τα σύννεφα, έμπαινε στη λάσπη και μετά στο κρεβάτι σαν να ήταν μια φυσική συνέχεια του κόσμου. Η Χρύσα συχνά γελούσε, αλλά άλλες φορές απλώς την κοιτούσε απορριμμένη. «Μα πώς έχεις τόση ζωή μέσα σου?» «Επειδή εσύ μου την έδωσες». Της φαινόταν πως απαντούσε εκείνο το πλάσμα με τη γλώσσα έξω και το βλέμμα γεμάτο θαύμα. Και τότε η Χρύσα ένιωσε κάτι να ανασένει μέσα της, κάτι παλιό και ξεχασμένο. Την έβλεπε να τρέχει, να χαίρεται χωρίς λόγο και κατά βάθος ήξερε. Έτσι ήταν και εκείνη κάποτε, πριν φοβηθεί να αγαπήσει, πριν μάθει να κλείνει την καρδιά της για να επιβιώσει. Μέρα με τη μέρα η Τζόγια της θύμιζε πως η ζωή δεν χρειάζεται πάντα σχέδιο, χρειάζεται απλώς παρουσία. Ένα βλέμμα, μια ανάσα, μια ουρά που κουνιέται και ένα γέλιο που δεν ξέρει γιατί. Κι έτσι η Χρύσα άρχισε να γελά και εκείνη, όπως γελούν τα παιδιά που ξαναβρίσκουν τη φωνή τους. Η ζωή με την Τζόγια ήταν γεμάτη κίνηση και παιχνίδι. Το κουτάβι πηδούσε, κυλιόταν, τρέχει ασταμάτητα και η Χρύσα γελούσε. Δειλά στην αρχή, μετά πιο δυνατά. Κάθε μικρή της χαρά ήταν πια διπλή, γιατί τη μοιραζόταν με εκείνη που την καθρέφτιζε. «Πού με πας?» ρώτησε μια μέρα γελώντας, ενώ προσπαθούσε να την ακολουθήσει. «Εκεί που θα θυμηθείς πως η ζωή είναι δική σου», απάντησε η Τζόγια, τρέχοντας μπροστά και κοιτάζοντας πίσω με μάτια γεμάτα εμπιστοσύνη. Κι έτσι, καθώς τρέχανε μέσα στο φως του απογεύματος, η Χρύσα ένιωσε τα φτερά της να ανοίγουν ξανά, να γεμίζουν φως και ζωντάνια, σαν να ανακάλυπτε την ίδια της τη χαρά για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό. Η Τζόγια δεν ήταν απλώς φίλη, ήταν η ζωντανή υπενθύμηση της δύναμης και της αγάπης που η Χρύσα κρατούσε μέσα της, η μικρή της φλόγα που τώρα άναβε δυνατά χωρίς φόβο. Η Χρύσα και η Τζόγια τρέχανε μέσα στο φως του απογεύματος όταν μπροστά τους εμφανίστηκε ένα σκοτεινό μονοπάτι. Τα δέντρα ήταν πυκνά, τα κλαδιά λυγισμένα, σαν να ήθελαν να κλείσουν το δρόμο
και ο ήλιος μόλις διέσχιζε τα φύλλα ρίχνοντας σκιά και φως μαζί. Η Χρύσα ένιωσε ένα τράταγμα στην καρδιά της, το παλιό φόβο της μοναξιάς, των επιλογών που είχαν αποτύχει, των στιγμών που ένιωθε ότι δεν αρκούσε. «Μπορώ να το κάνω», ψιθύρισε στον εαυτό της. Η Τζόγια κοίταξε πίσω της με μάτια γεμάτα εμπιστοσύνη και κουνούσε την ουρά της σαν να της έλεγε «Δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς θα περάσεις, αρκεί να πας». Η Χρύσα πήρε μια βαθιά ανάσα και μπήκε στο μονοπάτι. Κάθε βήμα ήταν μια μικρή νίκη, κάθε σκιά ένα κομμάτι του φόβου που άφηνε πίσω της. Και όσο προχωρούσε ένιωθε τη φλόγα της ζωής μέσα της να μεγαλώνει, ζεστή και σταθερή σαν ήλιος που δεν δει ποτέ. «Δεν είμαι πια μόνη», ψιθύρισε. «Έχω τη δύναμη, έχω τη χαρά, έχω τη ζωή μου». Και εκεί, μέσα στη σκιά και το φως, η Χρύσα κατάλαβε κάτι σημαντικό. Η ζωή δεν ήταν έξω της, ήταν πάντα μέσα της και τώρα μπορούσε να την ξυπνήσει ολοκληρωτικά. Καθώς προχωρούσε στο μονοπάτι, η Χρύσα συνάντησε μπροστά της ένα τεράστιο πλάσμα από πέτρα και φυλλώματα. Το σώμα του ήταν γκρίζο και γεμάτο ρογμές, σαν να κουβαλούσε όλες τις φουρτούνες της ζωής. Αναρριχόμενες περικοκλάδες τυλίγονταν γύρω του, σφιχτές και σκοτεινές, σαν να ήθελαν να πνίξουν όποιον τολμούσε να περάσει. Η καρδιά της Χρύσας χτύπησε δυνατά. Τον παλιό της φόβο, της μοναξιάς, τις αμφιβολίες, τις κακές σκέψεις που την είχαν περιορίσει, τα ένιωσε όλα μπροστά της. «Μπορώ να περάσω», ψιθύρισε στον εαυτό της, νιώθοντας το μικρό κορίτσι μέσα της να τρέμει. Η Τζόγια ήρθε κοντά της, τρίβοντας το κεφάλι της στα πόδια της, σαν να της έλεγε «Η δύναμη είναι δική σου, δεν σε εγκαταλείπω». Η Χρύσα έκλεισε τα μάτια και πήρε μια βαθιά ανάσα. Φλόγες φωτός άρχισαν να ξεπροβάλλουν γύρω της, απαλές στην αρχή, μετά πιο δυνατές. Όχι φωτιά που καίει, αλλά φωτεινή, ζεστή φλόγα μέσα στην καρδιά της που μεγάλωνε με κάθε σκέψη αγάπης και πίσης στον εαυτό της. «Είμαι έτοιμη», ψιθύρισε. «Έτοιμη να αγαπήσω, να φροντίσω, να ζήσω». Με ένα βήμα θαραλέο πέρασε μέσα από τις περικοκλάδες και την πέτρινη μορφή. Το πλάσμα στεκόταν ακόμα εκεί, αλλά οι ρογμές φωτίζονταν από τη φλόγα της και το σκοτάδι άρχισε να υποχωρεί. Το μονοπάτι άνοιξε μπροστά της, γεμάτο φως και χρώματα, και η Τζόγια, τρέχοντας μπροστά της, έδειχνε την ολοκληρωτική χαρά που ξυπνά μέσα της. Η Χρύσα χαμογέλασε και για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό ένιωσε πλήρως ζωντανή. Το μονοπάτι άνοιξε μπροστά της ένα λιβάδι γεμάτο φως. Τα χρώματα του ήλιου χόρευαν στα λουλούδια και η ατμόσφαιρα ήταν μαγική, γεμάτη ζωντάνια και γαλήνη. Η Χρύσα ένιωσε τη φλόγα μέσα της να φουντώνει. Δεν ήταν πια μόνο φως, αλλά ζωντανή δύναμη. Μια φλόγα που μπορούσε να αγαπήσει, να φροντίσει, να δημιουργήσει και να χαμογελάσει. Η Τζόγια τρέχει γύρω της παιχνιδιάρα, υπερδραστήρια, υπεργλυκιά, η μικρή της συντροφιά, αλλά και ο καθρέφτης της χαράς της. «Κοίτα με», φώναξε η Χρύσα γελώντας, και η Τζόγια έτρεξε να κρυφτεί και να εμφανιστεί ξανά σαν παιχνίδι μαγείας. Σε εκείνη τη στιγμή η Χρύσα κατάλαβε κάτι βαθύ. Η ζωή δεν είναι έξω της, είναι μέσα της και τώρα μπορεί να τη ζήσει πλήρως. Η Τζόγια δεν ήταν μόνο φίλη, ήταν σύμβολο. Η χαρά, η φροντίδα, η ετοιμότητα για το παιδί που μια μέρα θα αγαπούσε, η προστασία που τώρα έδινε στον εαυτό της. Η Χρύσα χαμογέλασε δυνατά για πρώτη φορά, χωρίς δισταγμό. Η φλόγα της ζωντάνευε τα πάντα γύρω της και το λιβάδι φάνταζε σαν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Κάθε λουλούδι, κάθε φως, κάθε ήχος του λιβαδιού έμοιαζε να τραγουδά για τη Χρύσα. Η ζωή που αναζητούσε δεν ήταν πια όνειρο, ήταν εδώ, μέσα της, ζωντανή. Η Τζόγια γλουριαζόταν δίπλα της και η Χρύσα ένιωσε να γεμίζει αγάπη, φροντίδα και δύναμη. «Είμαι έτοιμη για όλα όσα έρχονται», ψιθύρισε. Και η φλόγα της καρδιάς της απλώθηκε στον κόσμο, ένα φως που δεν θα έσβηνε ποτέ. Η Χρύσα ξύπνησε πλήρως τη ζωή της, έτοιμη να αγαπήσει, να δημιουργήσει,
να φροντίσει και να χαμογελάσει σε κάθε της βήμα.